Λοιπόν, παιδιά, εδώ είμαστε. Όπως είδατε και στο προηγούμενο βίντεο, έβαλα αυτό το μπαρόμετρο εδώ πέρα και είδαμε ότι όντως ανέβαζε πίεση μέχρι και 5 PSI περίπου. Διαφορά στον γκάζι ένιωσα πολύ, όταν λέω πολύ, σε σχέση με το τι πήγαινε αυτό, έτσι. Γιατί αυτό ήταν ένα μηχανάκι το οποίο ήταν κουδουνιασμένο τελείως, δεν πήγαινε βήμα, σχετικό είναι αυτό, το ικανοποιητικό για τη δουλειά που το θέλαμε, έτσι. Μην ξεχνάτε ότι εμείς πηγαίναμε στο βουνό με αυτά, δεν κάναμε κόντρες. Μην μπαίνετε στην πρίζα με αυτό το θέμα, ρε παιδιά. Το μηχανάκι δεν το στείνω για κόντρες. Μην τρώγεστε με τα ρούχα σας. Είμαι 40 χρονών. Τα έκανα αυτά όταν ήμουν πιτσιρικάς. Και δυστυχώς τότε δεν είχα και τα λεφτά και πάλι δεν τα έκανα δηλαδή. Βάζαμε καμιά κόντρα στο δρόμο με κανέναν άλλο μαλάκα σαν εμένα και κάναμε καμιά μαλακία. Για την κάβλα μου το στείνω. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε. Το θέμα του κόστους που επίσης πολλοί ρωτάτε, θα το επαναλάβω, δεν πρέπει να έχει πάει πάνω από 200, 220, 230, 250 ευρώ. Δεν έχει πάει παραπάνω. Ήταν ουσιαστικά το κόστος της τουρμπίνας, το μικρό ντεποζιτάκι που έδωσα κάποια λεφτά σε αυτόν τον άνθρωπο δεν ήταν 20 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Το κόστος της αντλίας, όλα τα άλλα, κάτι σωληνάκια, κάτι τέτοια, εντάξει, αυτά δεν είναι κόστος ας πούμε μεγάλο. Το θέμα όλο είναι η χαρά. Επειδή αρκετοί ας πούμε λέτε γιατί δεν το κάνεις injection, γιατί δεν κάνεις έτσι. Τι να κάνω injection, παιδιά. Τώρα μίλαγα με έναν άνθρωπο, κάτω στα σχόλια δηλαδή κάτω από ένα βίντεο. Ο τύπος λέγεται Μένιος Φουρτιώτης. Δεν ξέρω τώρα αν αυτό είναι αστείο. Φίλε, αν αυτό είναι το όνομά σου, χωρίς παρεξήγηση, εντάξει, δεν το λέω για να παρεξηγηθείς. Έτσι. Μου λέει ας πούμε να το κάνω EFI. Και αν θα είχα τα λεφτά, αν θα το έπαιρνα κτλ. Ναι, φίλε, θα το έπαιρνα. Όπως σου απάντησα και από κάτω, έχω ακολουθήσει ήδη άλλο δρόμο. Αν είδατε στο βίντεο αυτό που κάνουμε το first start, σε αυτό το βίντεο, στο τέλος, είναι ο αδερφός μου ο οποίος λύνει ένα μοτέρ. Αυτό είναι ένα μοτέρ Astra που αγοράσαμε. Astra, το παλιό κλασικό Astra, όχι σαν αυτό εδώ, γιατί αυτό είναι Malaysia το μοτέρ. Γι' αυτό και κάνει έτσι καμπάνα σαν town mate που μου λέει ο άλλος. Και εκείνο θα το κάνω 54 διαδρομή με 56 πιστόνι, βγαίνει γύρω στα 133 κυβικά, 135, τέλος πάντων δεν θυμάμαι. Έχω κάνει τον υπολογισμό, κάπου εκεί εν πάση περιπτώσει. Εκείνο μπορεί να του βάλω την τουρμπίνα πάνω να λειτουργήσει δοκιμαστικά, αν και εκείνο θα γίνει πολύ δυνατό. Εντάξει, θα δούμε. Οπότε έχω ήδη ακολουθήσει έναν άλλον δρόμο, ο οποίος κοστολογικά είναι πιο ακριβώς και από το να έπαιρνα ένα EFI, αλλά το ζήτημα είναι ότι εκείνο είναι και σίγουρο ότι θα δουλεύει. Αυτό εδώ έχει διάφορα προβλήματα, εν πάση περιπτώσει, θα τα πούμε και στη συνέχεια του βίντεο. Άρα θα ήταν καταρχήν λογικό να του βάλω το injection και να πάω να του βάλω μετά και το κανονικό setup. Δηλαδή να βάλω πρώτα την τουρμπίνα, μετά το injection και μετά να φτάσουμε στην κεφαλή. Αυτή η λύση έχει πολύ μεγάλο, εκτός από πολύ μεγάλο κόστος, δεν είμαστε σίγουροι και θα δουλέψει. Δεν είναι σίγουρο ότι θα μπορέσω να το κάνω να δουλέψει. Και θέλεις intercooler, σωληνώσεις. Και σωληνώσεις όχι τέτοια πράγματα. Θες σωληνώσεις να πάνε στο injection μέσα. Θέλεις να προσαρμόσεις intercooler, ψυγεία λαδιού, να βάλεις τον εγκέφαλο. Με αυτά τα ρεύματα που έχει το παπάκι, παίζει αυτός ο εγκέφαλος. Δεν έχω ιδέα. Παιδιά, μπαίνουμε σε πολύ βαθιά νερά τα οποία εγώ δεν τα ξέρω. Εγώ διάβασα για αυτό το setup και το έφτιαξα μόνος μου, εντελώς μόνος μου, με ό,τι είδα στο ίντερνετ. Σας είπα και πάλι, ο αδερφός μου μηχανικός είναι. Το μόνο που μου φτιάξε, μου κόλλησε αυτή τη σωλήνα εδώ πέρα. Που και πάλι δεν είναι και δουλειά μηχανικού, ας πούμε αυτή. Έτσι, ο μηχανικός κάνει άλλα πράγματα. Δεν είναι θέμα μόνο να έχεις τα λεφτά. Το θέμα είναι εντάξει, οκ. Να ρίξω τώρα τι, 2.000 ευρώ ή 1.500 ή 1.000 ευρώ, ας πούμε, πάνω σε αυτό το μηχανάκι, το οποίο εγώ κιόλας ούτε για κόντρες ούτε τίποτα, έτσι, δεν το συζητάμε. Το μόνο που κάποιοι λένε και αυτό το σκέφτομαι είναι να του βάλω έναν αισθητήρα. Για να βλέπω αναλογία καυσίμου και τα λοιπά, αέρα καυσίμου, πώς λέγεται αυτή η ιστορία, η οποία δεν ξέρω κιόλας μπαίνει εδώ. Ναι, γιατί μετά δεν έχω turbo, δεν έχω εξάτμιση, παιδιά. Οπότε δεν μπορώ να τη βάλω μετά, πρέπει να τη βάλω εδώ. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι ένα που μου είπε πρώτος ένας άνθρωπος, ο Colt Mitsu, αλλά μου το είπε μεταγενέστερα και ο G-Tech. Τέλος πάντων, αν θυμάμαι καλά, έτσι ήταν η σειρά. Πρώτα μου το είπε ένας και μετά ο άλλος. Και ένας G-Tech Βασιλόπουλος. Μου είπανε αυτήν τη σωλήνα
να την κάνω όσο πιο κοντή μπορώ, δηλαδή η απόσταση να μειωθεί όσο γίνεται περισσότερο και να είναι πιο λεπτή. Αυτό έχει μια πολύ καλή λογική. Θα φυσάει τα καυσαέρια μέσα με πολύ πιο πολύ πίεση, με αποτέλεσμα να γυρνάει καλύτερα η τουρμπίνα. Και όπως σας είπα, αυτό θα το λύσω τώρα για να δούμε τι έχει γίνει μέσα εκεί με το πιστόνι και τα λάδια που καίει και τα λοιπά. Οπότε προχωρούμε με το λύσιμο. Θα στήσω κάπου την κάμερα για να μπορέσω να δουλέψω με έναν σωστό ρυθμό. Κύριος είδε τι θα βρούμε μέσα. Πρέπει πρώτα να βγάλουμε λάδια. Αυτό όταν είχα πάει στο ποτάμι με το φίλο μου. Τι έκανα παιδιά, το σφίγγω. Ναι, το σφίγγω ρε. Μιλάτε. Όταν είχα λοιπόν πάει στο ποτάμι με το φίλο μου τον Μάκη και το φίλο μου τον Βούκα, βράδυ βασικά, δεν το έχουμε γράψει αυτό σε κάμερα, γιατί δυστυχώς το GoPro δεν παίρνουν νύχτα. Πηγαίνοντας, ο Μάκης, κάτσε να δούμε το λάδι. Ο φίλος μου ο Μάκης λοιπόν, μάλλον για να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, είναι ένα ποτάμι. Θα δείτε ένα βίντεο, έχω κάνει ένα βίντεο πιο κάτω που... το λάδι είναι λίγο γκρι. Έχω κάνει ένα βίντεο πιο κάτω, το οποίο έχουμε δέσει μία σανίδα που έχω εκεί πάνω, αν φαίνεται. Κάτσε να δω αν φαίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται, νάτι. Εδώ βλέπετε και τα απλωμένα εδώ. Λοιπόν, την οποία την έχουμε δέσει πίσω από το παπί και με τραβάνε μέσα σε ένα ποτάμι, το οποίο ποτάμι είναι κάτω τσιμεντοστρωμένο. Δεν είναι ποτάμι με κροκάλες μέσα. Είναι ποτάμι που είναι τσιμεντοστρωμένο. Και με τραβάνε εκεί μέσα με αυτό το παπί με τράβαγε ο Μάκης. Αυτό λοιπόν το ποτάμι έχουμε πάει και μια νύχτα. Μια πολύ ωραία νύχτα. Την οποία δεν τη γράψαμε σε βίντεο, δεν υπήρχε τρόπος δηλαδή να γραφτεί σε βίντεο. Με αυτή τη νύχτα ο Μάκης, που βέβαια που είναι δύο άνθρωπος εκεί μέσα που ήμασταν, μες στη μαύρη νύχτα, είχε μια τεράστια λακκούβα μπροστά του και πήγε και έπεσε μέσα. Έπεσε μέσα, μπρουμίτισε εντελώς, μπήκε στο νερό μέχρι εδώ όλο μέσα, ξέρω, κάπου εκεί. Τότε νομίζω πρέπει να πήρε νερά το μηχανάκι. Εν πάση περιπτώσει, επί 3 απανωτές αλλαγές έβγαζα από μέσα ένα λάδι γκρι. Γκρι λάδι. Είναι ένα με το νερό. Δηλαδή άλλαζα τα λάδια, έβαζα καινούριο. Εντάξει, δεν έβαζα καινούριο, μην τρελαθούμε. Μεταχειρισμένα λάδια έβαζα. Το έβαζα μπροστά, δούλευε 2, 3, 4, 5 λεπτά και ξανά βγαίναν όλα γκρι. Και ξανά και ξανά, μέχρι να... Στο τέλος βαρέθηκα να τα αλλάζω, γιατί δεν είχε πια νόημα. Άλλαζα. Και όλο γκρι βγαίνανε τα λάδια. Οπότε στο τέλος λέω δεν γάμιεται. Ό,τι και να έχει μέσα, ας το κάψει. Εγώ λέω θα βάλω λάδι να έχω τη συνείδησή μου ήσυχη. Έχω την αίσθηση ότι... Τότε ήταν η αρχή του τέλους για το μοτεράκι αυτό. Έτσι. Από τότε λοιπόν, από εκείνο και το βράδυ, το μηχανάκι άρχισε να καίει λάδια σαν τρελό.
καθόλου σφιγμή είναι αυτή. Αυτό είναι που μου τη βιδώνει, ρε πούστη. Όταν πέφτει το εργαλείο. Το λύσιμο είναι εύκολο. Το τουρμπάκι. Μια... Πιθανότατα είχα θέμα απολειών. Θα σας πω σε επόμενο βίντεο που θα λύσω την τουρμπίνα κάποιο πρόβλημα που αντιμετωπίζω, ώστε άνθρωποι που έχετε παραπάνω γνώσεις από μένα να με βοηθήσετε. Παιδιά, το wastegate το είχα καταργήσει, γιατί δοκίμαζα κάτι την τελευταία φορά. Εν πάση περιπτώσει εδώ αυτό δεν μ' άρεσε, γι' αυτό έχανα. Γι' αυτό έχανα πίεση, πιθανότατα. Θα τη λύσουμε, γιατί κάποιοι λέτε ότι θα χαλάσει η τουρμπίνα κτλ. Θα τη λύσουμε να δούμε φθορές. Αν τυχόν φαίνονται, γιατί δεν ξέρω και τίποτα. Εσείς θα μου πείτε. Εγώ δεν ξέρω χριστό από τούρμπο. Προς το παρόν φαίνεται γαμάτι. Μάγκες, τι έχει να γίνει τώρα. Όλες οι ιστορίες στα παπιά αρχίζουν με ένα δεκαράκι, παιδιά. Αυτό το γαμημένο το δεκαράκι αυτή ήταν χαλαρή. Οκ. Το 10 το καλό. Το καπάκι δεν θα βγάλω. Τι να το κάνω, το βγάλω. Κεφαλή δηλαδή δεν πιάνω, παιδιά. Λύνεις εδώ τα βιδάκια του κεντροφόρου. Εδώ. Πόσες φλάτζες έχει εδώ, ρε? 2. Τι πιστόν του. Πόσο ζόρικα βγαίνει. Οχ, μήπως εκεί είναι. Ωραίος. Καλώς τα παιδιά. Μα όλα από μια καμημένη κλωστή κρέμονται. Τι βλέπετε? Εγώ απολύτως τίποτα. Κοίτα εδώ σκουριά, φίλε. Λάσπης και σκουριά. Οπότε... αυτό δεν πάει άλλο. Οκ. Τώρα τι να σου πω, εγώ βλέπω διάφορα εδώ μέσα. Τέλος. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά τα πράγματα. Θα χρειαστεί ένας μηχανικός να μου πει αν είναι εντάξει ή δεν είναι. Να το δείξω δηλαδή στον αδερφό μου. Κάτσε, το στείλω μια φωτογραφία τώρα. Σίγουρα δεν είναι καλό αυτό. Έχει μείνει νερό εδώ μέσα. Νερό? Ξέρω εγώ.
Έλα ρε. Καλό. Α, ωραία. Αυτό. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Έχει αρπάξει εκεί ο κύλιδρος. Τι εννοείς έχει αρπάξει. Αυτό εδώ είναι άγριο τι να σου πω. Κόλλησε. Έχει κολλήσει. Κόλλησε. Αλήθεια λες. Έχει κολλήσει, ναι. Κάτσε να... Το έβαλε δείξτε. Κάτσε να φέρω το πιστόνι, περίμενε. Ναι, έχει κολλήσει. Κάτσε να ζουμάρει. Γυάλισε, κόλλησε και άρπαξε, ναι. Χιλιοστά είναι 50... Ούτε 51 δεν είναι, είναι 50 μισό. Κάτσε το μετρήσω και την άλλη. Το έμβολο δεν το μετράς εκεί. Ναι. Το μετράς κάτω από το πύρο του εμβόλου. Α, Όχι εκεί. Όχι εκεί. εδώ. Αλλιώς. Έτσι. Απ' την άλλη πλευρά. Μπράβο. Και έτσι. Και πιο πάνω, Πενι- εκεί που τελειώνουν οι φούστες. 51. Εκεί 51. Αυτό είναι λοιπόν 51 χιλιοστά το έμβολο σου. Και αυτό εκεί είναι κόλλημα. Με έχει αρπάξει ο κύλινδρος βέβαια. Είναι για ρεκτιφιέ. Από δούλευε καλά είναι. Γελάει. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Και λάδια δεν έκαιγε ιδιαίτερα πολλά. Εντάξει. Είναι σε αυτό το πράγμα δεν... Τσερνομπίλ που έλεγε και ο Μοτοάντικτ. Λοιπόν φίλε, το θέμα είναι αν αυτό τώρα παίρνει κανένα ρεκτιφιέ ο ίδιος. Αυτό είναι το θέμα. Πόσο χιλιοστά πρέπει να κατέβει. Γιατί το πάχος... Απ' έξω. Όχι, άλλο λέω. Το πάχος του κυλίνδρου δεν είναι μικρό. Είναι... Α, παπάρια, είναι 2 χιλιοστά. Αν είναι 2 χιλιοστά... 2,2 χιλιοστά είναι το πάχος. Πάρε μου διάμετρο έξω. Όλη σύνολο. 55 και 6. 55 μισό. Πάρε μου μέσα. 51. 51 μισό είναι μέσα. Κι όμως 51,4. 51 και... Ούτε, κόμμα 2. Κόμμα 1. 1,2. Από πίσω, από πίσω, όχι από μπροστά. Ναι, 51,1, 51,2. Φοβάμαι και μην το γρατζουνίσω, κατάλαβες, γι' αυτό. Ναι, τώρα τώρα το γρατζουνίσεις. Αυτό δηλαδή που έχει γρατζουνιά δεν το πειράζει. Το γρατζουνίσεις κάτω κιόλας. Λοιπόν, 51 μισό, 50. Αυτό στο κύλιδρος από 52 μισό, 51 μισό, max μπορεί να φτάσει 52 χιλιοστά. Αυτός εδώ. 52. Αυτό εδώ, να του φας ένα χιλιοστό. Αυτό. Οριακά. Άμα το αφήσεις αυτό ένα χιλιοστό είναι όριο. Και τι μας νοιάζει. Τα 70. Έλα. Και τι μας νοιάζει αν είναι όριο. Άκου τι γίνεται. Ζεσταίνεται πετσικάρι και κολλάει.